Και μέσα σε όλον αυτόν τον χαμό, ξέρεις τι μου έλειψε? Που σε πήγαινα μέχρι τη στάση για να πάρεις το λεωφορείο και εσύ δεν ήθελες, για να μην κουραστώ. Και που έπαιρνα και δεύτερη μπύρα, γιατί εσύ δεν είχες λεφτά για άλλη και έτσι θα έπινες από τη δική μου. Και ξέρεις κάτι ακόμα? Μέσα μου νιώθω πολλά για εσένα. Μπορεί να έχω χαθεί, μπορεί να έχω πολύ καιρό να μιλήσω, αλλά μου λείπεις, καρδιά μου. Κλείνω τα μάτια μου και φαντάζομαι εσένα στην αγκαλιά μου, να σε κρατάω, να χαϊδεύω το πρόσωπό σου. Σε θέλω ακόμα και όταν με πονάς. Και θα σου πω και κάτι τελευταίο. Όταν έφυγα, δεν ήξερα. Δεν κατάλαβα. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι τελικά τόσο πολύ σ' αγαπώ. Βαρέθηκα να σε έχω μέσα μου και να προσπαθώ να πείσω τον εαυτό μου πως δεν υπάρχεις. Αφού μέσα μου είσαι, ακόμα. Δυστυχώς για εμένα, είσαι ακόμα εκεί, μέσα μου, βαθιά. Σ' αγαπώ. Δεν σου το είπα ποτέ, έτσι? Γιατί? Μια τόσο μικρή λεξούλα και να τη φοβάμαι τόσο πολύ. Γιατί? Κάτι με κρατάει. Κάτι κρατάει το στόμα μου κλειστό και δεν μπορώ, ενώ θέλω, δεν μπορώ να εκφραστώ. Δεν μπορώ να εκφράσω, να δώσω ζωή σε ό,τι νιώθω. Ανίκανο να πει την κατάλληλη στιγμή στο κατάλληλο άτομο αυτό που νιώθω. Γιατί? Μόνο γράφοντας μπορώ να τα πω. Και πάντα κατόπιν εορτής. Καληνύχτα.